Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το Super Freaky και το ποδόσφαιρο που ίσως κάνω ένα βίντεο αύριο που θα προσπαθήσω να νικήσω το World Cup επειδή θα παίξω με το Πάτροκλο τώρα μπατσάκια μαζί στο βίντεο. Και κοιτάξτε, έχει αρχίσει το βίντεο ρε Πάτροκλο. Έλα Πάτροκλο, θα μιλήσει στο βίντεο. Παιδιά, κάντε όλοι like και γραφή και πείτε το άρεσε που δείξει ο Ολυμπιακός. Όποιος είναι Ολυμπιακός, όποιος δεν είναι το παιδί, αν είναι κάποιος Ολυμπιακός δεν μας πειράζει. Έτσι να χάνει. Αν κάποιος δεν είναι Ολυμπιακός. Οκ, παίρνουμε. Ωραία, πάμε, ready match, μπες. Ωραία, έτοιμοι, πάμε. Είμαι εκτός έδρας, παιδιά. Επειδή εγώ ασχολούμαι με ποδόσφαιρο, ξέρω το τι είναι. Που δεν το ήξερα παλιά. Πάμε. Όχι, το φάγα στο γάμπα ρε. Και επειδή ο Πάτροκλος καθυστερούσε κιόλας. Αυτό είναι το κόλπο, δεν ξέρω, ίσως θα κάνω άλλο κόλπο. Ωραία, πάνω η γωνία τα απέκρουσε. Παιδιά, είμαι τυχερός γιατί μ' αρέσει και μασάρω. Έλα πιο πίσω ρε τέρμα, πάρω στη γραμμή πήγε ρε, πέναλτι είναι. Όχι πέναλτι φίλε. Όχι. Έλα ρε φίλε. Καλά παιδιά θα παίξουμε έναν αγώνα μόνο να ξέρετε. Βίλα πιο δυνατά πάτε. Είμαι level 1. Πάτροκλε Βίλα και πιο δυνατά. Παιδιά, εγώ είμαι level 1 και το νικάω. Καλά ρε, παλιά όταν ήμουνα prime ήμουνα πολύ καλύτερος, αλήθεια. Κορυφαία περιοχή στο. Παφαφά. Ήμουνα πολύ καλύτερος παλιά, αλήθεια, και κάποια άλλα όταν έπαιζα World Cup, όχι με το Πάτροκλο. Στο Roblox. Τι είπε? Όχι ρε φίλε. Δεν έχεις ούτε ένα χ και εγώ ούτε ένα πράσινο. Και έχασα. Το παιχνίδι πρόβλεψε ότι θα είχα χάσει. Πάμε ξανά. Ναι, επειδή είμαι ο καλύτερος. Έχω νικήσει έναν σαγούρ. Τέλος πάντων. Πάμε. Να ξέρετε, είναι άλλο το εμβαλιασμό. Δεν είναι ότι αυτά θα πάρει. Φαφά, όχι ρε φίλε. Είμαι καλύτερος. Παλιά ήμουν πολύ πιο καλύτερος σε ηθοποιό. Πού θα πάει μπάλα εκεί. Έλα ρε. Αφού επακούβησες την μπάλα, πώς σταμάτησες τώρα έτσι. Αυτό είδατε κι εσείς παιδιά. Ή που κολλάει το τάμπλετ. Έτσι φτιάχνεται. Επιτέλους απέκρουσα. Επιτέλους, Σέιβεν, είσαι στο μυαλό. Πάνω γωνία. Όχι, είσαι στο μυαλό. Παιδιά, κάντε like και subscribe γιατί θα έχουμε κι άλλα τέτοια βιντεάκια. Θα έχουμε κι άλλα τέτοια βίντεο μαζί με το Πάτροκλο. Δοκάρι! Ευχαριστώ αγάπη μου δοκάρι. Μια γκαλίτσα. Θα έχουμε κι άλλα τέτοια βιντεάκια με το Πάτροκλο να παίζουμε μαζί. Και Μπρουχέβρι και πολλά Roblox. Όντως. Ναι.
Και Σταύρο, άμα το βλέπεις αυτό, σε κετεύω να μπούμε Free Fire. Στείλε μου σχόλια άμα θέλεις να μπούμε Free Fire. Δεν το έχω ούτε εγώ πλέον. Τέλος πάντων. Βίλα και πιο δυνατά Πάτρικλε, να ακούγεσαι. Όπως εντά... τα όχι! Ρε, και γιατί έχεις δύο τερματοφύλακες? Κόλλησε το γκέι. Όντως και έχει δύο τερματοφύλακες. Όχι ρε φίλ. Και τι έχεις δύο άτομα. Τι? Έχεις κι άλλο ένα άτομο. What the fuck? Παιδιά, τι γίνεται? Παιδιά, αυτό το βίντεο είναι περίεργο. Όντως. Εντάξει, Άζερ Μπίτερ ο Πάτροκλος. Όμως το ποδόσφαιρο που δεν υπάρχει Άζερ Μπίτερ. Παιδιά, θέλετε να με κάνετε τρένο. Θα σας προβοκάρω. Το όνομα του, όχι το username, είναι Μάτσελ Τζάκσον. Άμα θέλετε από αυτό το account, Είναι Μάτσελ Τζάκσον. Βίλα πιο δυνατά. Όμως το username του, για να το βρείτε πιο εύκολα, είναι Πάτροκλος 170. Όχι ρε. Ή θα πατήσεις μενού και θα τους το δείξεις. Το μόνο πράγμα. Όντως. Και λοιπόν, θα παίξουμε άλλα δύο μάτς μετά. Ξέρω ότι το βίντεο, παιδιά, επειδή κάνουμε ίδιο πράγμα θα είναι βαρετό, όμως δεν πειράζει. Και μετά παίρνουμε άλλο και ένα χέρι. Όχι στο βίντεο, μετά από το βίντεο. Το βίντεο για το ποδόσφαιρο είναι μόνο, Όχι, θα βγούμε και άλλα. Τι, αφού θα βγει πολύ μεγάλο το βίντεο και δεν θα βγει καλό. Αφού εσύ έχω πει ότι είναι καλύτερα τα μικρά βίντεο. Εδώ είναι τερματοφύλακες. Μετά από αυτό το βίντεο βάζουμε άλλο βίντεο. Και γιατί κι άλλο βίντεο ρε. Κι άλλο βίντεο. Εντάξει, θέλεις να κάνουμε 99 μέρες στο δάσος μέχρι να πεθάνουμε. Ωραία, έχουμε πολύ καιρό. Τώρα που μας είχε κολλήσει και δεν μας σκότωνε. Ή βασικά όχι δεν είναι ανοιχτές, επειδή άμα κάτσουμε πολλή ώρα, θα είναι ένα πολύ μεγάλο βίντεο και δεν θα βγει καλό. Θα ακούς. Παιδιά, άμα Πιο δυνατά. και σε αυτό, τότε κάντε like. Και μετά μας έμεινε ένας άλλος αγώνας μετά από αυτόν. Γιατί πρέπει να φτάσει 80 και κάνει ένα βίντεο. Τώρα, Πάτροκλε, νομίζω ότι αυτό το βίντεο δεν θα χρειαστεί edit, ρε. Όντως. Εσύ- Έχει ήδη μουσική. όχι, δεν έχει σημασία η μουσική για το βίντεο. Όμως δεν χρειάζεται edit, δηλαδή να βάλω ένα... αυτό με τη χαλασμένη τηλεόραση, ούτε να βάλω κάποιον υπότιτλο. Ωραία. Τώρα, άλλος ένας αγώνας και μετά θα δείξουμε το όνομα του Πάτροκλου. Ναι, παιδιά. Και μετά ίσως κάνουμε και το τρίτο βίντεο σε μία μέρα, το ρεκόρ μου. Επειδή το πρώτο είναι αυτό με το penthouse και το δεύτερο είναι αυτό. Θα κάνουμε δύο βίντεο σήμερα, οκ? Θα κάνουμε δύο βίντεο σήμερα. Δεν θέλησε και τρίτο. Όχι. Ενώ θα κάνουμε άλλα δύο βίντεο. Τι. Δηλαδή αυτό που κάνουμε
Όχι. Πάτροκλε, 3 βίντεο την ημέρα να μεγαλώσει το κανάλι. Όχι 3 και 4 βίντεο, 3 βίντεο μια χαρά. Και πολύ είναι. Ενώ να κάνουμε άλλα 2 βίντεο, όχι 4, γιατί δεν είχαμε 4. Αφού μου σε... Λοιπόν, έλα. Απλά θα κάνουμε 3 βίντεο την ημέρα. Ένα εγώ solo και 2 μαζί. Θα κάνω ένα βίντεο μόνος μου και 2 βίντεο μαζί, που σημαίνει 3 βίντεο την ημέρα. 2 όχι, δεύτερα 3 βίντεο την ημέρα, τα dislike και τα κάνει πέρα. Τώρα, τέλος πάντων. Πώς τα πέκρουσες το αέρας? Ωραία, τώρα θα δείξουμε το όνομα του Πάτροκλου. Παιδιά, κάντε όλοι like και γραφτά. Bye bye. Όχι ακόμα ρε. Όχι ακόμα. Δεν θα δείξουμε το όνομά σου. Περίμενε. Έλεγε κάπου bye bye. Ότι βγήκες από το game και καλά. Και καλά. Λοιπόν, θα δείξω το όνομα. Περίμενε. Μάτσελ Τζάκσον. Βγες από το παιχνίδι. View profile. Ωραία, όπως βλέπετε, να θυμάστε. Το όνομα του, όχι το username, το κανονικό που το έχει αλλάξει, είναι Machel Jackson. Όμως το κανονικό username είναι Patroclus 170. Παιδιά, είναι Michael Jackson. Machel Jackson είναι το κανονικό όνομα που τα αλλάζεις όποτε γουστάρεις. Το username είναι Patroclus 170. Στην πραγματικότητα δεν λέγεται Michael Jackson, λέγεται Michael Jackson. Άκλερ η προφορά είναι, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή. Πείτε, εσείς το έχετε ξαναπαίξει αυτό το game? Το παιχνίδι όμως πιστεύω ναι κάποιοι. Ωραία, και ένα αντίο από το Πάτροκλο. Αντίο παιδιά. Και αντίο λοιπόν, τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Περιμένετε μία. Ωραία λοιπόν παιδιά, και αυτό ήταν το βίντεο όπως σας είπα και πριν. Και πάμε Πάτροκλε. Αντίο.